πρέπει να τονίσουμε την ένθερμη παρουσία του ελληνικού στοιχείου, των Ελλήνων του Πόντου και του Καυκάσου που μένουν στην περιοχή της Γεωργίας, στη Δημοκρατία της Γεωργίας και που ήλθαν εδώ με ιδιαίτερη συγκίνηση για να βρουν τους Έλληνες εκδρομείς, να μιλήσουν με τους συμπατριώτες και ακόμη να ενισχύσουν και αυτοί με ενθουσιασμό τη Λάρισα. Όλα είναι έτοιμα και ήδη η σέντρα έγινε με την Λάρισα στις πρώτες αυτές αναγνωριστικές μπαλιές. Τη Λάρισα που ασφαλώς θα έχει να αντιμετωπίσει μια έντονη επιθετική δραστηριότητα από την πλευρά της Δυναμό Μόσχας, της ομάδας που όπως συμβαίνει συνήθως στην περίοδο αυτή δεν μπορεί να αγωνιστεί στη Μόσχα λόγω καιρικών συνθήκων και αγωνίζεται στην Τυφλίδα. Η πρώτη μπαλιά για τον Γκαζάεφ κόβεται, έρχεται να γυρίσει την μπάλα μέσα στην περιοχή όπου βρίσκεται ο Στουκασόφ. Μαρκάρει ο Πατιαβούρας. Γκαλίτσιος μπροστά από τον Βασίλιεφ. Η μπάλα στον Φόμιτσοφ. Καρατάεφ. Γκαζάεφ, μια αδύνατη κεφαλιά που αφήνει ο Πλίτσης να περάσει έξω. Τα πρώτα αυτά λεπτά είναι πάντα κρίσιμα. Βλέπετε εδώ τον γκολκίπερ της ελληνικής ομάδας. Είναι πάντα κρίσιμα για την ομάδα που αγωνίζεται εκτός έδρας. Ας ελπίσουμε ότι οι ποδοσφαιριστές της Λάρισσας θα μπορέσουν να σταθούν ψύχρεμοι και να ακολουθήσουν το πλάνο που έχει υποδείξει ο Αντρέι Στρέιλάου για να κρατήσουν μακριά από επικίνδυνες καταστάσεις τους αντιπάλους τους. Και εδώ ο Γιάννης Βαλαώρας. Παλιά για τον Κμιέτσικ. Άνταμτσικ κινείται πολύ ωραία, είναι έξω από την περιοχή, κάνει ένα σούτος Γιώγας, η μπάλα χτυπάει στα πόδια του Φόμιτσοφ και έχουμε κόρνερ. Το πρώτο κόρνερ λοιπόν του αγώνα είναι για την ελληνική ομάδα ακριβώς το δεύτερο λεπτό. Ο Θόδωρος Βουτυρίτσας έτοιμος για την εκτέλεση του κόρνερ αυτού. Δεν βρίσκει την κεφαλιά ο Γιώγας, κάνει από μακριά το σουτ ο Άνταμτσικ, η μπάλα περνάει out και βρίσκω την ευκαιρία να σας πω ότι η Λάρισα έχει ξεκινήσει τον αγώνα με τους Πλίτσι, Παραφέστα, Πατιαβούρα, Μιτσιμπόνα, Γκαλίτσιο, Βουτυρίτσα, Σιώγα, Κμιέτσικ, Άνταμτσικ, Ανδρεούδη και Βαλαώρα και η Δυναμό Μόσχας με τους Προύτνικοφ, Σίλκιν, Νόβικοφ, Φόμιτσοφ, Γκολόβνια, Καψάλη, τον Έλληνα που ξέρουμε ότι αγωνίζεται στην Σοβιετική ομάδα και ακόμα και στην Εθνική Σοβιετική Ένωση. Μια προσπάθεια και πάλι από πλευράς παικτών της Λάρισσας που δεν φέρνει αποτέλεσμα. Και ακόμη με τους Αταούλιν, Βασίλιεφ, Στουκασόφ, Καρατάεφ και Γκαζάεφ. Φόμιτσοφ. Παλιά που κόβει ο Παραφέστας, Σιώγας και έχουμε ένα πλάγιο για τη Λάρισα. Σιώγας. Βιαστική κάπως, η παλιά του Παραφέστα είναι πάνω στον Νόβικοφ. Βγαίνει με δύναμη ο Γκαλίτσιος. Νόβικοφ. Και στον Φόμιτσοφ που παρακολουθείται από τον Σιώγα. Η παλιά για τον Γκαζάεφ. Γκαζάεφ, ένα άστοχο σουτ, η μπάλα είναι out, τελειώνει εύκολα για τη Λάρισα και αυτή η επιθετική προσπάθεια που έκαναν οι παίκτες της Σοβιετικής ομάδας. Πατιαβούρας για τον Βαλαώρα που κρίνεται από τον διαιτητή ότι κάνει φάουλ πάνω στον Γκολόβνια. Αταούλιν, Φόμιτσοφ. Αταούλιν με τον Στουκασόφ άλλαξαν την μπάλα και πάλι Φόμιτσοφ. Αταούλιν. Είναι κοντά του ο Κμιέτσικ. Κμιέτσικ μπαίνει στην φάση. Έρχεται ο Γκαζάεφ, μαρκάρει δυνατά ο Παραφέστας. Βασίλιεφ.
Πατιαβούρας κόβει και από τον Βαλαώρα η μπάλα δεν φτάνει σε συμπαίκτη του. Έλεγχει τώρα ο Βασίλειεφ στο κέντρο του γηπέδου. Γκαζάεφ προσπαθεί να μπει μες στην περιοχή. Έρχεται ο Μιτσιμπόνας και κόβει σε κόρνερ αυτή την επικίνδυνη προσπάθεια που έκανε ο Βαλέρη Γκαζάεφ, ο μεγαλύτερος σε ηλικία παίκτης της Δύναμο και ένα μεγάλο όνομα του σοβιετικού ποδοσφαίρου. Στο κόρνερ ο Αλεξάνδρ Καψάλης. Μπάλα περνάει από όλους και φεύγει έξω αυτό το επικίνδυνο σουτ που επιχείρησε ο Γκολόβνια. Έτσι λοιπόν περνάει και αυτή η επίθεση της Δύναμο. Ξαναβλέπετε τη φάση, έκανε το σουτ αρκετά δυνατό, η μπάλα πέρασε έξω. Φτάσαμε στο έκτο λεπτό του αγώνα. Ανδρεούδης για τον Κμιέτσικ. Το φάουλ από τον Άνταμτσικ πάνω στον Σίλκιν. Και νέα προσπάθεια με τον Βασίλειεφ. Από τον Καρατάεφ στον Βασίλειεφ, πάνω στον Παραφέστα η μπάλα που τη γυρίζει στον Πλίτσι. Και ο νεαρός διεθνής γκολκίπερ της Λάρισσας φέρνει την μπάλα στον Πατιαβούρα. Έρχεται να κόψει ο Νόβικοφ. Βουτήριτσας μαρκάρει. Η μπάλα φτάνει στον Φομιτσόφ. Φομιτσόφ περνάει δύο παίχτες, πέρασε και τον Ζιώγα και κινείται έξω από την περιοχή για να κάνει μια βιαστική παλιά. Η μπάλα είναι out και έτσι δεν ανησύχησε και αυτή τη φορά η άμυνα της Λάρισσας. Ο Ανδρέης Τρεϊλάου, και ενώ ο Πλίτσης κάνει την αλλαγή με τον Μιτσιμπόνα, έχει πει ότι η Λάρισσα, που δεν μπορεί να παίξει καθαρά αμυντικό ποδόσφαιρο, θα ακολουθήσει μια τακτική με διπλή ζώνη, ένα zone press κάτω από τη γραμμή της σέντρας, και θα προσπαθούν να βγαίνουν σε γρήγορες αντεπιθέσεις ο Άνταμτσικ με τον Βαλαώρα. Εδώ ο Παραφέστας με τον Ανδρεούδη. Κμιέτσικ. Κμιέτσικ που έχει αρκετό χώρο, προσπαθεί να περάσει, κόβει την μπάλα ο Γκολόβνια, και η προσπάθεια αυτή, ενώ βλέπετε τον Προύτνικοφ που δίνει συνέχεια στο παιχνίδι, δίνει την ευκαιρία στους οπαδούς της Λάρισσας που βρίσκονται εδώ να αρχίζουν με φωνές να την ενισχύουν. Αταούλιν. Φομιτσόφ αλλάζει με τον Καρατάεφ. Καρατάεφ. Το 1-2. Η μπάλα είναι μες στην περιοχή στον Στουκασόφ. Κόβει ο Πλίτσης με τα πόδια. Μια επικίνδυνη κατάσταση στην προσπάθεια του Στουκασόφ, και η μπάλα είναι πλάγιο. Καρατάεφ. Φομιτσόφ. Μες στην περιοχή ο Βασίλειεφ. Φομιτσόφ. Το 1-2 με τον Βασίλειεφ κόβεται τελικά από την επέμβαση του Μιτσιμπόνα. Το 1-2 προσπάθησε να κάνει ο Καρατάεφ, και τώρα ο Βαλαώρας στην αντεπίθεση. Βαλαώρας που μάχεται με τον Γκολόβνια. Βαλαώρας πάντα προσπαθεί να περάσει, κόβεται τελικά από τον Σίλκιν. Αταούλιν πίσω, η μπάλα, και Φομιτσόφ. Αταούλιν. Αφού κάνουν τις εναλλαγές αυτές, ο Αταούλιν κάνει την παλιά που κόβεται από τον Μιτσιμπόνα. Η μπάλα έρχεται στον Καρατάεφ. Όμορφο το μαρκάρισμα από τον Ανδρεούδη. Βουτυρίτσας Πατιαβούρας. Και να η Λάρισσα στην αντεπίθεση με τον Πατιαβούρα. Η μπάλα μένει στους Ρώσους. Και βλέπετε ότι πολύ συχνά γυρίζουν στον Φομιτσόφ. Αυτός προτίμησε να κάνει την εναλλαγή με τον Γκολόβνια.
και κατεβάζει και πάλι την μπάλα στον Αταούλιν. Άνταμτσικ κόβει λίγο την μπάλα, κάνει την κόντρα ο Σίλκιν και δίνει το φάουλ σωστά ο διαιτητής, ο Σκοτσέζος Ρόμπερτ Βαλεντάιν. Ένας διαιτητής ο οποίος έχει παίξει αγώνες παγκοσμίου κυπέλου το 82 στην Ισπανία. Ένας διαιτητής που μπορεί να δέχεται το σκληρό παιχνίδι, δεν δέχεται όμως ποτέ το αντιαθλητικό. Είναι πάρα πολύ αυστηρός, ας ελπίσουμε ότι η Λάρισα θα βρει και μια σωστή διαιτησία εδώ μέσα στο Central Stadium της Τυφλίδας για να μπορέσει να επιδιώξει το στόχο της. Σίλκιν, Φομιτσόφ, Καρατάεφ, παλιά στον Γκαζάεφ. Βασίλιεφ, επικίνδυνα Βασίλιεφ, πάνω όμως στα χέρια του Κλίτσι η μπάλα. Δεν δημιουργήθηκε και εδώ κίνδυνος για την Λάρισα που φεύγει στην αντεπίθεση. Πατιαβούρας, Βουτυρίτσας, Ανδρεούδης, Πατιαβούρας, πιο πίσω είναι ο Μιτσιμπόνας και αρχίζουν λίγο να παγώνουν το παιχνίδι, να πάρουν θέσεις η μέση και η επιθετική της Λάρισσας και για να κερδιθεί λίγος χρόνος. Και να εδώ ο Γιώργος Μιτσιμπόνας που κάνει αυτή την ατομική προσπάθεια. Ανδρεούδης, το άνοιγμα στον Βαλαώρα. Βαλαώρας κινείται, κάνει μια σέντρα σου, την μπάλα περνάει έξω από το τέρμα του Πανύψηλο Προύντνικοφ. Αλέξη Προύντνικοφ, ένας goalkeeper με πολλά προσόντα που έχει διαδεχθεί μεγάλα ονόματα στην θέση αυτή, στην ομάδα της Δύναμο Μόσχας. Γκαζάεφ, Αταούλιν, κόβει λίγο Κνιέτσικ, έρχεται και ο Άνταμτσικ, την μπάλα μένει στον Φομιτσόφ. Βασίλιεφ και χάνει την μπάλα, έρχεται να κάνει την κόντρα ο Σίλκιν και να κερδίσει ο Βασίλιεφ την μπάλα. Άνοιγμα στον Στουκασόφ. Καρατάεφ, ο Ξανθός, ο Καρατάεφ αλλάζει με τον Βασίλιεφ. Μιτσιμπόνας κόβει σε σωστή θέση, Βαλαώρας δεν μπορεί να διώξει πιο μακριά, ο Καψάλης το άνοιγμα για τον προωθημένο Γκολόβνια. Η μπάλα φτάνει στο Κνιέτσικ. Και είναι πλάγιο υπέρ της Δύναμο Μόσχας, ενώ ήδη έχουμε φτάσει στο 12ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Δυναμό Μόσχας Λάρισα στο στάδιο της Τυφλίδας, δεύτερος αγώνας για την προημιτελική φάση του κυπέλου κυπελούχων και 0-0. Ο Βουτυρίτσας στο Μιτσιμπόνα. Ανδρεούδης, Βουτυρίτσας, παρακολουθείται από τον Καρατάεφ, η μπάλα μένει στους Σοβιετικούς, τον Γκολόβνια. Αταούλιν, Σίλκιν και Φομιτσόφ. Μιτσιμπόνας διώχνει. Αταούλιν, στο μαρκάρισμα αυτό που άφησε να περάσει χωρίς κανένα σφύριγμα ο Βαλεντάιν. Καρατάεφ, Γκαζάεφ, έχει βγάλει κοντά του τον Γκαλίτσιο. Γκαζάεφ κινείται, κάνει το δεξιό σουτ και μπλοκάρει όμορφα ο Πλίτσης πέφτοντας στη γωνιά. Είδατε την φάση αυτή, ο Γιώργος Πλίτσης σε ετοιμότητα. Σας θυμίζω ότι ο γκολκίπερ της Λάρισσας ήταν ο πρωταγωνιστής της πρόκρισης με το θαυμάσιο παιχνίδι που είχε κάνει μέσα στην Ελβετία με την Σερβέτ. Να δούμε τώρα το φάουλ που γίνεται πάνω στον Σιόγα από τον Αταούλιν. Σε αυτή την προσπάθεια που έκανε η Λάρισσα να περάσει στην αντεπίθεση. Όπως είπαμε και στην αρχή, η Λάρισσα έχει σαν στόχο να αξιοποιήσει την ταχύτητά της και τον
γρήγορο ρυθμό με τον οποίο μπορεί να κάνει αντεπιθέσεις. Παραφέστας για τον Ανδρεούδη, χάνει αυτό την μπάλα, Καρατάεφ. Γκαζάεφ με τον Γκαλίτσιο, διώχνει την μπάλα έξω. Ο Γκαλίτσιος, να δούμε τι έχει δώσει ο διαιτητής. Είναι ένα πλάγιο out, που τελικά δεν είναι ούτε πλάγιο, είναι out όπως έδειξε ο διαιτητής. Φαίνεται ότι ο Γκαζάεφ έβαλε το πόδι την τελευταία στιγμή. Έτσι λοιπόν, και ενώ φτάνουμε στο 15ο λεπτό, Δυναμό Μόσχας Λάρισα 0-0 στο Central Stadion της Τυφλίδας. Βασίλιεφ κερδίζει το φάουλ από τον παραφέστα. Καρατάεφ, Φομιτσόφ και το Καψάλης γίνονται κόντρες και ο Ανδρεούδης ψύχρεμα στον Πλίτσι. Γκαλίτσιος, Ματιαβούρας με τον Καρατάεφ να τον παρενοχλεί. Η μπάλα στον Ανδρεούδη. Γκαλίτσιος, ο Μιτσόφ έκοψε, προλαβαίνει ο παραφέστας και ελέγχει την παλιά αυτή. Παραφέστας με δύναμη, για τον Άνταμτσικ δεν βγαίνει ο συνδυασμός. Φεύγει ο Αταούλιν στην αντεπίθεση. Κακό το κοντρόλ από τον Βασίλιεφ. Ανδρεούδης πάνω στον Γκολόβνια η μπάλα. Έρχεται τελικά στους παίκτες της Λάρισσας που κινούνται με τον Βαλαόρα. Βαλαόρας από αριστερά είναι στο χώρο στον οποίο κινείται συνήθως. Έχουμε ένα μαρκάρισμα και ένα φάουλ που του έκανε ο Νόβικοφ, ακριβώς καθώς ο Γιάννης Βαλαόρας ετοιμαζόταν από θέση μέσα αριστερά να προχωρήσει ακόμα περισσότερο προς τη μεγάλη περιοχή του Προύτνικοφ. Βαλαόρας δείχνει ότι πονάει. Ο Βαλεντάιν περιμένει λίγο. Και η μπάλα είναι στημένη για ένα φάουλ σε πάρα πολύ καλό σημείο. Ο Κμιέτσικ είναι κοντά. Είναι και ο Μιτσιμπόνας. Ενθουσιασμός από τους οπαδούς της Λάρισσας. Να δούμε τι ακριβώς θα γίνει. Ο Κμιέτσικ κάνει ο παραφέστας στο σουτ. Η μπάλα περνάει έξω. Ανεκμετάλλευτη η φάση αυτή για την Λάρισσα. Τη Λάρισσα όμως που μέχρι τώρα σε αυτά τα πρώτα 18 προς 19 λεπτά, και ενώ είδατε το σουτ του παραφέστα μετά από το φάουλ του Κνιέτσικ, η Λάρισσα λοιπόν καταφέρνει να στέκεται πάρα πολύ καλά. Δεν έχει περάσει ιδιαίτερο κίνδυνο από τις επιθετικές προσπάθειες των παικτών της σοβιετικής ομάδας. Καρατάεφ. Λάθος η παλιά, δεν προλαβαίνει ο Γκολόβνια και έτσι το πλάγιο από τον Βουτυρίτσα στον Πατιαβούρα, που κερδίζει και το φάουλ. Γκαλίτσιος πιο πίσω στον Μιτσιμπόνα. Γκαλίτσιος. Γίνεται το λάθος αυτές οι παλιές και δίνουν τώρα την ευκαιρία στον Γκαζάεφ να προσπαθήσει να φύγει. Ευτυχώς ο Μιτσιμπόνας ήταν σε σωστή θέση και φεύγει και στην αντεπίθεση. Άνταμτσικ, Ζιόγας, Βουτυρίτσας, Ζιόγας που έρχεται μια δεξιά και μια αριστερά. Η μπάλα πάνω στον Βασίλιεφ. Βαλαόρας προσπαθεί να περάσει με ατομική προσπάθεια. Έχουμε ένα νέο φάουλ. Ο Γιάννης Βαλαόρας δεν κόβεται εύκολα.
όταν κάνει αυτές τις γνωστές επιθετικές ενέργειες, τις τρίπλες του από αριστερά. Ένα νέο φάουλ λοιπόν, βλέπετε με ένα πλάνο από τις κερκίδες όπου υπάρχουν και αρκετά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Λάρισσας και ακόμη ο Δήμαρχος της Θεσσαλικής πόλης, ο κύριος. Η μπάλα περνάει εύκολα για τους Σοβιετικούς πάνω από τα γκολπόστ του Προύτνικοφ, έτσι και αυτή η φάση δεν φέρνει κάτι θετικό για την Λάρισσα. Σας έλεγα λοιπόν ότι στις κερκίδες παρακολουθεί το παιχνίδι ο Δήμαρχος της Λάρισσας, Αριστίδης Λαμπρούλης, ο Πρόεδρος της ΠΑΕ, κύριος Σαμαράς, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, κύριοι Παμπέρης, Μακρύς, Λίτρας, ακόμη ο Πρόεδρος και ο Αντιπρόεδρος της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων της Λάρισσας, οι κύριοι Γαλάτος και Οικονομίδης, και ο Πρόεδρος της Ερασιτεχνικής ΑΕΛ, ο κύριος Λάνταβος. Παρά τις διαμαρτυρίες των Σοβιετικών, το πλάγιο είναι για την ελληνική ομάδα. Άνταμτσικ μάχεται εκεί ως Γιώγας με τον Καρατάεφ, τελικά ο Βασίλιεφ κάνει μια παλιά που φτάνει στον Γκολόβνια. Βασίλιεφ, η μπάλα χάνεται, Ανδρεούδης. Καρατάεφ. Γκαζάεφ με δύναμη ο παραφέστας. Καρατάεφ και πάλι. Πατιαβούρας έκοψε και ο Άνταμτσικ στην αντεπίθεση αυτή. Βαλαώρας. Περνάει πολύ ωραία. Πατιαβούρας. Και έχουμε ένα offside το οποίο έχει υποδεχθεί ο παίκτης της Λάρισσας. Η επίθεση αυτή σταματάει ακριβώς το 21ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Ο Μιτσόφ κάνει το λάθος. Ο παραφέστας στον Μιτσιμπόνα. Μπάλα στον αρχηγό της Λάρισσας, που κερδίζει ένα πλάγιο κάνοντας αυτή την προσπάθεια να βρει κάποιον συμπαίκτη του. Παραφέστας για τον Άνταμτσικ. Παραφέστας Γιώγας, το 1-2, μπαίνει ο Σίλκιν. Η μπάλα στον Νόβικοφ. Αταούλιν, ο παίκτης που κάνει το παιχνίδι για την Δυναμό. Η μπροστινή παλιά για τον Σέντερφορ, τον Στούκασοφ. Είναι ο Πλίτσης στην καλύτερη θέση. Βιντσιμπόνας, Ανδρεούδης. Ανδρεούδης κινείται ωραία. Σγιώγας. Νιέτσικ. Για τον Σγιώγα και πάλι. Βρίσκει άσχημα το πόδι του κάτω και έτσι η πάσα δεν γίνεται σωστά για να φύγουν στην αντεπίθεση οι Σοβιετικοί. Με τον Βασίλιεφ. Αταούλιν. Φομιτσόφ. Είναι ο Βασίλιεφ. Και το κόρνερ από την επέμβαση που έκανε ο παραφέστας στην προσπάθεια αυτή του κυνηγού της Δυναμό να κάνει την σέντρα μέσα στην καρδιά της άμυνας του Γιώργου Πλίτση. Τον βλέπετε εδώ να δίνει οδηγίες στους συμπαίκτες του για το κτύπημα αυτό κόρνερ που ετοιμάζεται να κάνει ο Βασίλιεφ. Πλίτσης χάνει την μπάλα, είναι ο Άνταμτσικ με τον Πατιαβούρα που την διώχνουν πιο μακριά. Το πλάγιο είναι φυσικά για την Δυναμό. Στουκασόφ, νέο κόρνερ από τον Πατιαβούρα. Καψάλης με τον Βασίλιεφ έκαναν γρήγορα το κόρνερ. Μπάλα περνάει από όλους, είναι ο Ανδρεούδης ο οποίος την βγάζει από την περιοχή. Έχει κάνει το φάουλ ο προωθημένος Σίλκιν και έτσι η φάση τελειώνει εύκολα και αυτή τη φορά για τη Λάρισσα.
Πατιαβούρας προτίμησε να γυρίσει την μπάλα πιο πίσω. Γκλίτσης. Πρέπει να κερδιθεί και χρόνος. Ο στόχος είναι το 1 γκολ. Κάθε αποτέλεσμα ισόπαλο με 1-1 ή περισσότερα γκολ δίνει την πρόκριση στη Λάρισα. Το 0-0 θα την υποχρεώσει να παίξει παράταση. Φυσικά η ήττα θα την βγάλει έξω από την επόμενη φάση της διοργάνωσης, κάτι που βέβαια κανένας Έλληνας φίλαθλος δεν εύχεται. Και να ο Παραφέστα στην αντεπίθεση. Κάνει το πέρασμα για τον Άνταμτσικ, πρόλαβε ο Γκολόβνια. Παλιά από Βασίλειεφ σε Αταούλιν, ένας νεαρός πολύ καλός παίκτης ο Αταούλιν, προωθημένη παλιά στα χέρια του Κλίτση. Πατιαβούρας. Βαλαώρας δεν μπόρεσε να κόψει, είναι ο Νόβικοφ με τον Αταούλιν. Βασίλειεφ. Κόβει ο Μιτσιμπόνας, έχει σηκωθεί και η σημαία από τον επόπτη, τελικά η μπάλα στον Κνιέτσικ, στον Μιτσιμπόνα. Ανδρεούδης. Παλιά στον Άνταμσικ. Ο Βουτυρίτσας γυρίζει την μπάλα από τον Κνιέτσικ, ήταν η παλιά που δεν μπόρεσε όμως να ολοκληρώσει σωστά ο Βουτυρίτσας. Και τώρα μια αντεπίθεση με τον Βασίλειεφ και τον Καρατάεφ. Όπως βλέπετε είναι ένα γρήγορο παιχνίδι, είναι offside τον Γκαζάεφ στη φάση αυτή, σε μια επικίνδυνη φάση καθώς ήταν αμαρκάριστος. Έτσι η σωστή τοποθέτηση των αμυντικών της Λάρισσας την έκοψε, αφού ο Γκαζάεφ, ένας από τους πιο επικίνδυνους παίχτες και μάλιστα που μέχρι τώρα είναι και πρώτος σκόρερ στην φετινή διοργάνωση του Κυπέλου Κυπελούχων, δεν μπόρεσε να συνεχίσει. Καρατάεφ. Η μπάλα φεύγει από το κεφάλι του Γκαζάεφ, έχει μείνει offside. Ο Σέντερφορ ως του Κασόφ στην φάση αυτή, που έγινε αρκετά γρήγορα καθώς απέκρουσε προσωρινά η άμυνα της Λάρισσας. Νιέτσικ. Ανδρεούδης. Πατιαβούρας. Η μπάλα φτάνει στον Αταούλιν. Βασίλειεφ δεν μπορεί να κάνει το 1-2. Φεύγει ο Γκαλίτσιος. Κόβει ο Αταούλιν. Βασίλειεφ. Μια πολύ ωραία τρίπλα του Βασίλειεφ. Η μπάλα περνάει πλάγιο, είναι για τη Δυναμό. Γρήγορα προς τον Στούκασοφ προσπάθησαν να κάνουν το πλάγιο αυτό. Τελικά η παρέμβαση του Πατιαβούρα έδιωξε την μπάλα σε κόρνερ. Ένα κόρνερ που ετοιμάζονται να χτυπήσουν τώρα οι Σοβιετικοί. Κόβει ο Μιτσιμπόνας καθώς προσπάθησε ο Νόβικοφ να κάνει κάτι. Καρατάεφ μαρκάρεται από τον Πατιαβούρα με δύναμη, που διώχνει και την μπάλα πιο μακριά. Γκολόβνια. Καρατάεφ. Καρατάεφ με τον Κνιέτσικ. Η μπάλα φτάνει στον Φομιτσόφ. Στην περιοχή ο Γκαλίτσιος κόβει, κάνει το άστοχο σουτ. Ο Καρατάεφ δίνει τέλος στην επιθετική πρωτοβουλία της Δυναμό. Φτάσαμε ακριβώς στο 30 λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Στο Central Stadion της Τυφλίδας, Δυναμό Μόσχας Λάρισα 0-0 στο δεύτερο αυτό αγώνα των δύο ομάδων για τα προημιτελικά του Κυπέλου Κυπελούχων Ευρώπης. Νόβικοφ.
γίνεται η κόντρα που ευνοεί τους Σοβιετικούς. Έρχεται ο Καψάλης, κάνει μια μπαλιά και έχουμε το κόρνερ από την πλάτη του Πατιαβούρα, και ενώ βλέπετε κι εσείς τον φωτεινό πίνακα και στο βάθος τον Βίκτορ Βασίλιεφ που πηγαίνει για να χτυπήσει το κόρνερ αυτό. Προς τα έξω το κόρνερ, κεφαλιά πάνω στον Ανδρεούδη που διώχνει, κεφαλιά που έκανε ο Νόβικοφ, και το πλάγιο για την Δύναμο. Καρατάεφ, έρχεται ο Στουκασόφ, με δύναμη ο Παραφέστας, μπαλά πιο έξω από την περιοχή, και το σούτ αυτό που επιχείρησε από μακριά ο Καψάλης δεν έχει καμιά συνέχεια. Ο Γιώργος Πλίτσης εδώ θα στήσει άλλη μια φορά την μπάλα στη γωνιά της μικρής περιοχής και κάνει την εναλλαγή με τον Μιτσιμπόνα. Γαλίτσιος, Μιτσιμπόνας χάνει την κόντρα από τον Βασίλιεφ. Καψάλης προσπαθεί. Και το πλάγιο για τη Λάρισα από την άστοχη ενέργεια του Σοβιετικού με τον Πατιαβούρα. Η μπάλα στον Κνιέτσικ. Κόβει ο Νόβικοφ. Και κερδίζουν οι παίκτες της Λάρισας. Κνιέτσικ για τον Βουτιρίτσα. Ένα άσκημο μαρκάρισμα από το νούμερο 3, τον Αλέξανδρο Νόβικοφ, πάνω στον Θόδωρο Βουτιρίτσα, και ένα φάουλ για τη Λάρισα. Μπαλιά του Βουτιρίτσα κόβεται. Το άνοιγμα για τον Καρατάεφ και το Σιόγας. Γκαζάεφ σηκώνει την μπάλα. Πατιαβούρας, και βγαίνει ο Πλίτσης να μαζέψει την μπάλα. Βουτιρίτσας. Το άνοιγμα πολύ δυνατό για τον Πατιαβούρα. Έρχεται, αναγκάζεται, διώχνει την μπάλα σε πλάγιο ο Νόβικοφ. Γρήγορα το πλάγιο προς τον Βαλαόρα. Βαλαόρας κινείται μες στην περιοχή με τον Νόβικοφ. Το πέρασμα για τον Άνταμτσικ. Προσπαθεί να μπει ο Κνιέτσικ, και η μπάλα είναι φάουλ για τους Σοβιετικούς. Χτύπησε στα χέρια του Πολωνού χαφ της Λάρισας, και έτσι η φάση σταματάει. Και θα έχετε, πιστεύω, δει κι εσείς από τα 33 αυτά λεπτά του αγώνα ότι και οι δύο ομάδες προσπαθούν να αναπτυχθούν γρήγορα. Γυρίζουν αρκετοί παίκτες πίσω για να καλύψουν αμυντικά τους τερματοφύλακες στις επιθέσεις των αντιπάλων, και βγαίνουν με όση ταχύτητα και δύναμη μπορούν στην αντεπίθεση. Γκαζάεφ, κλέβει ο Ανδρεούδης ωραία. Σε ένα σημείο όμως που είναι μόνο ο Νόβικοφ. Σιόγας. Σιόγας επιμένει, η μπάλα στον Αταούλιν. Κάνει το σουτ, διώχνει ο Μιτσιμπόνας. Βαλαόρας. Σιόγας. Τον Κνιέτσικ, ο Κνιέτσικ προσπαθεί να ξεφύγει, βλέπετε τον πιάνει ο Νόβικο με τα χέρια. Ο Βαλεντάιν έχει όμως στηρίξει προηγουμένως να διακοπεί το παιχνίδι και να μπει μέσα ο φυσικοθεραπευτής της Λάρισσας, ο κύριος Μπατζαλέξης, γιατί ο Σιόγας είναι στο έδαφος. Φαίνεται πως έχει χτυπήσει, ας ελπίσουμε ότι δεν θα είναι σοβαρός ο τραυματισμός του Σιόγα. Έδειξε ο Βαλεντάιν ότι χτύπησε στο πρόσωπο, και τώρα προσφέρονται στον Σιόγα οι πρώτες βοήθειες. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το παιχνίδι θα συνεχιστεί. 34ο λεπτό. Δύναμο Μόσχας Λάρισα 0-0 εδώ στην Τυφλίδα.
στο δεύτερο αγώνα τους για την προημιτελική φάση του κυπέλου κυπελούχων Ευρώπης, και ο Κμιέτσικ έτοιμος για ένα φάουλ από αρκετά μεγάλη απόσταση. Κάνει την μπάλα προς τον Βαλαώρα. Ο Γκολόβνια με την βοήθεια του Καψάλη βγάζουν την μπάλα. Κλέβει και πάλι ο Βαλαώρας. Βαλαώρας πολύ ωραία, είναι εντυπωσιακός ορισμένες φορές. Γκολόβνια έκοψε η μπάλα στον Πατιαβούρα. Βουτυρίτσας, Πατιαβούρας, και έχουμε ένα νέο φάουλ υπέρ της Λάρισσας. Και είδατε τις παρατηρήσεις για τα παρκαρίσματα που σας είπα ότι δεν δέχεται ο Βαλεντάιν όταν είναι επικίνδυνα ή αντιαθλητικά. Στο φάουλο Βουτυρίτσας, το γύρισμα από τον που έγινε από τον προωθημένο Μιτσιμπόνα. Η μπάλα είναι πλάγιο και ο Καρατάεφ οργανώνει την επίθεση αυτή της Λάρισσας, της Δυναμό. Αταούλιν, βγήκε ο Γκολόβνια, Καψάλης, εύκολα ο Κλίτσης, και μετά την αλλαγή με τον Παραφέστα και τον Μιτσιμπόνα, ο αρχηγός της Λάρισσας κάνει την παλιά προς τον Άνταμτσικ. Ανδρεούδης, Παραφέστας, Άνταμτσικ, Μιτσιμπόνας, Πατιαβούρας, Πατιαβούρας βρίσκει κενό χώρο και κάνει την παλιά προς τον Άνταμτσικ. Τελικά έκοψαν οι Σοβιετικοί. Και ο Καρατάεφ αλλάζει με τον Αταούλιν και αυτός τον Φομιτσόφ. Αταούλιν, Καψάλης, Βουτυρίτσας κόβει, Αταούλιν, Βασίλειεφ προσπαθεί να κάνει κάτι, Καψάλης, Καρατάεφ, Τσιμπόνας διώχνει, ο Κμιέτσικ πιο μακριά. Νόβικοφ, Φομιτσόφ. Και ενώ βλέπουμε και ετοιμάζεται και μια αλλαγή από πλευράς Λάρισσας, να δούμε τι θα κάνει ο Ανδρεούδης στην παλιά αυτή προς τον Άνταμτσικ, που κόβεται και πάλι από τους Σοβιετικούς. Γκαζάεφ. Γκαζάεφ που δεν έχει φανεί. Έρχεται και πάλι ο Φομιτσόφ, θα τον έχετε δει, βγαίνει πολλές φορές στην επίθεση. Διώχνει ο Παραφέστας. Βουτυρίτσας. Άνταμτσικ και Σίλκιν. Ο Άνταμτσικ κερδίζει την μπάλα, κάνει μια κόντρα, ο Νόβικοφ. Ίσως θα πρέπει να είναι και μια κίτρινη κάρτα από τον Βαλεντάιν, που όμως κάνει μόνο παρατηρήσεις στον σοβιετικό παίκτη. Και η Λάρισσα έχει σηκώσει και έχει έτοιμη την πρώτη της αλλαγή. Ο Θανάσης Τσιόλης θα πάρει τη θέση του Μιχάλης Γιώγα, όπως δείχνει η πινακίδα. Βλέπετε εδώ μπροστά τον 26χρονο Θανάση Τσιόλη, που θα μπει στη θέση του Γιώγα. Ίσως έχει κάποιο πρόβλημα ο Γιώγας μετά το κτύπημά του. Βγήκε από το παιχνίδι, ή δεν αποκλείεται να είναι και μια αλλαγή τακτικής από τον Ανδρέη Στρεϊλάου. Μιτσιμπόνας, η μπάλα κόβεται, Φομιτσόφ. Παραφέστας με τον Γκαζάεφ. Κλέβει τελικά ο Ανδρεούδης, ο Παραφέστας πίσω στον Καλίτσι. Νόβικοφ, Φομιτσόφ. Αταούλιν και Γκολόβνια. Βασίλειεφ. Μιετσικόβι. Άλλαξε με τον Άνταμτσικ. Ανδρεούδης στην αντεπίθεση έκανε την παλιά για να φύγει ο Κμιέτσικ. Βουτυρίτσας. Βαλαώρας.
Ωραίο το άνοιγμα, δεν περνάει παλιά, ο Σίλκιν ελέγχει. Αταούλιν. Γκαζάεφ. Ο Τσιόλης προσπάθησε να κόψει. Να εδώ ο Τσιόλης στην πρώτη του ουσιαστικά επαφή με την μπάλα. Παραφέστας. Μακριά ο Άνταμτσικ, ο Σίλκιν αφήνει την μπάλα. Αταούλιν. Φομιτσόφ. Φομιτσόφ, η μπάλα κοντράρει. Ο Βουτυρίτσας πιο μακριά. Άνταμτσικ. Ανδρεούδης. Τσιόλης και Ανδρεούδης. Παραφέστας. Αφήνει να τον πρεσάρει ο Στουκασόφ. Και η μπάλα στον Πλίτσι. 41ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Θα ακούτε τους οπαδούς της Λάρισσας που βλέπουν την ελληνική ομάδα να κρατάει στον ρυθμό που θέλει το παιχνίδι, να προσπαθεί να βγει στις αντιπιθέσεις και φυσικά δικαιολογημένα την ενισχύουν με τις ζητοκραδιές τους. Η μπάλα πάνω στον Κολόβνια. Καψάλης. Ανδρεούδης ελέγχει. Μιτσιμπόνας. Πατιαβούρας. Κμιέτσικ. Πατιαβούρας. Έχουμε το φάουλ υπέρ της Λάρισσας. Ανδρεούδης. Ανδρεούδης πάντα. Γκαλίτσιος. Παραφέστας. Παραφέστας περνάει. Έχει κενό χώρο. Η μπάλα φτάνει στον Ανδρεούδη. Μες στην περιοχή κόβει ο Νόβικοφ. Και αντεπίθεση με τον Καρατάεφ. Γκαλίτσιος διώχνει. Παραφέστας. Η μπάλα είναι πλάγιο υπέρ της Δυναμό. Φομιτσόφ. Έχει και πάλι την μπάλα. Κάνει το λάθος. Μιτσιμπόνας. Ανδρεούδης. Πατιαβούρας. Βουτυρίτσας. Και ο Γκαλίτσιος. Βουτυρίτσας και πάλι. Πολύ ωραίος το 1-2 που έγινε μεταξύ Βουτυρίτσα και Βαλαώρα. Ο Βαλαώρας δέχεται το μαρκάρισμα του Νόβικοφ. Η μπάλα βγαίνει από την περιοχή. Κάτι προσπάθησε να κάνει ο Καψάλης. Η μπάλα είναι πλάγιο από την επέμβαση του Ανδρεούδη. Γκολόβνια για τον Βασίλιεφ. Ανδρεούδης κόβει και πάλι. Κμιέτσικ. Κμιέτσικ για τον Άνταμτσικ που κινείται πολύ ωραία με τον Σίλκιν κοντά. Άνταμτσικ δεν μπορεί να κοντρολάρει την μπάλα. Να μια καλή ευκαιρία όπως φάνηκε στην αρχή που όμως δεν ολοκληρώθηκε. Ο Πατιαβούρας ελέγχει. Δεν κάνει όμως σωστά όπως θα ήθελε το άνοιγμα της μπάλας για να περάσει και έτσι το πλάγιο και πάλι για τους παίκτες της Δυναμό με τον Καψάλη. Αταούλιν. Φομιτσόφ. Γκαζάεφ μαρκάρεται. Ανδρεούδης. Κάνει και φάουλο Γκαζάεφ. Ο Ανδρεούδης κράτησε την μπάλα. Βουτυρίτσας Γκαλίτσιος. Βουτυρίτσας για τον Άνταμτσικ. Νόβικοφ στον Φομιτσόφ. Ωραία πλασαρισμένος. Ο Βουτυρίτσας έκοψε. Βαλαώρας.
Το άνοιγμα για τον Πατσιαβούρα, με το γνωστό τρόπο το άνοιγμα αυτό στον ταχύτατο Πατσιαβούρα και κόβεις κόρνερ Ογκολόβνια. Την προσπάθεια για σέντρα που πήγε να κάνει ο αριστερός μπακ της Λάρισσας, τον βλέπετε να γυρίζει να πάρει την θέση του. Ενώ στο βάθος και κάτω από τις επιθυμίες των οπαδών της Λάρισσας ο Βαλαώρας ετοιμάζεται να κάνει το κόρνερ αυτό. Η μπάλα περνάει, δεν βρίσκεται όμως ένας παίκτης της Λάρισσας να τη διώξει, να τη στείλει προς τα δίχτυα και την απομακρύνουν οι αμυντικοί. Ενώ ταυτόχρονα ακούστηκε και το σφύριγμα από τον Βαλεντάιν. Το πρώτο ημίχρονο τελειώνει. Δυναμό Μόσχας Λάρισα 0-0 στο στάδιο της Τυφλίδας, στον αγώνα, τον δεύτερο αυτόν αγώνα των δύο ομάδων για την προημιτελική φάση του κυπέλου κυπελούχων Ευρώπης. Κυρίες και κύριοι, σε 10 λεπτά περίπου θα είμαστε και πάλι μαζί για το δεύτερο ημίχρονο. Σε λίγο θα αρχίσει το δεύτερο ημίχρονο του αγώνα Δυναμό Λάρισσας. Το πρώτο ημίχρονο, για όσους το παρακολούθησαν, είναι γνωστό, το αποτέλεσμα είναι 0-0. Για όσους τυχόν άνοιξαν τώρα την τηλεόρασή τους, το πληροφορούνται αυτή τη στιγμή, σε ένα πρώτο ημίχρονο που η Λάρισσα έπαιξε, μπορώ να πω, πάρα πολύ σωστά, πάρα πολύ όμορφα. Προσπάθησε να φτάσει κοντά στο στόχο της, που είναι ένα γκολ σε κάποια από τις αντεπιθέσεις της. Από την πλευρά της σοβιετικής ομάδας δεν είχαμε κάτι το ιδιαίτερο. Υπήρξαν 2-3 μόνο επικίνδυνες επιθέσεις που όμως και αυτές δεν ολοκληρώθηκαν. Ο Πλίτσης μέχρι τώρα δεν έχει χρειαστεί να περάσει δύσκολες στιγμές, δεν έχει χρειαστεί να δείξει τα προσόντα του κάνοντας επεμβάσεις. Τώρα σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο η αγωνία θα ανέβει, αφού η Λάρισσα χρειάζεται ένα γκολ για να μπορέσει να περάσει απευθείας. Αν μείνει το 0-0, επαναλαμβάνω ότι θα έχουμε ημίωρη παράταση για να κρίνει ποια από τις δύο ομάδες θα πάρει την πρόκριση. Η Λάρισσα από το πρώτο ημίχρονο, περίπου στο 37ο λεπτό, έκανε την αλλαγή. Στη θέση του Γιώγα πέρασε ο Τσιόλης, ενώ αυτή τη στιγμή, και καθώς οι δύο ομάδες βρίσκονται στον αγωνιστικό χώρο, για το δεύτερο αυτό ημίχρονο δεν βλέπω κάποια αλλαγή από πλευράς της σοβιετικής ομάδας. Οι παίκτες είναι στη σέντρα, τους βλέπουμε μέσα στο γήπεδο, ελπίζω να τους βλέπετε κι εσείς, γιατί εγώ εδώ στο monitor που έχω δεν βλέπω εικόνα ακόμα γηπέδου, βλέπω μια άποψη της Τυφλίδας, της πρωτεύουσας της Γεωργίας, της θερμής πόλης, όπως λέγεται, που φιλοξενεί τις δύο ομάδες, αφού στη Μόσχα υπάρχει κρύο και δεν θα μπορούσαν ίσως να παίξουν οι δύο ομάδες αν οι καιρικές συνθήκες είναι όπως συνήθως άσκημες αυτή την εποχή. Το δεύτερο αυτό ημίχρονο έχει ξεκινήσει με τους Σοβιετικούς στην πρώτη αυτή επίθεση. Η μπάλα στα χέρια του Πλίτσι και έτσι ο Πατσιαβούρας τώρα κατεβάζει την μπάλα. Το άνοιγμα για τον Άνταμτσικ που καταδιώκεται από τον Σίλκιν. Ο διαιτητής έχει σφυρίξει ένα φάουλ υπέρ της Λάρισσας στο ξεκίνημα της προσπάθειας του Άνταμτσικ. Βουτυρίτσας. Μιέτσικ προσπαθεί να επαναφέρει, έβγαλε την μπάλα ο Νόβικοφ, Γκαζάεφ και Καρατάεφ. Παραφέστας Μιτσιπώνας. Από τον Καρατάεφ το πλάγιο για τη Λάρισσα. Παραφέστας προς τον Άνταμτσικ, Σιόλης. Παλιά σε ένα σημείο που είναι ο Νόβικοφ, γυρίζει στον γκολκίπερ τον Προύντνικοφ. Καψάλης. Αταούλιν.
Φομιτσόφ. Γκαζάεφ μετά την πάσα του Καρατάεφ, η παλιά κόβεται από τον Μιτσιμπόνα. Αταούλιν. Καρατάεφ. Ο Παραφέστας κόβει με δύναμη σε πλάγιο. Μιέτσικ προσπάθησε να διώξει, είναι ο Αταούλιν που ελέγχει την μπάλα. Καψάλης. Φομιτσόφ. Γκαζάεφ με την μπάλα μέσα στην περιοχή, κινείται επικίνδυνα. Γκαζάεφ κάνει το σουτ πάνω από το τέρμα του Πλίτσι. Να μια δύσκολη στιγμή που περνάει χωρίς συνέπεια για την ελληνική ομάδα παρά το κόρνερ που ζητάει ο Γκαζάεφ. Κοιτάξτε πώς κινήθηκε, άλλαξε ωραία την μπάλα. Πλάσαρε όμως πάνω από το τέρμα του Πλίτσι και έτσι έχουμε out παρότι ζήτησε κόρνερ. Φομιτσόφ έκοψε, ο Τσιόλης ελέγχει. Ανδρεούδης Τσιόλης προσπαθεί να περάσει τον Φομιτσόφ. Η μπάλα στον Καρατάεφ και από αυτόν στον Βασίλιεφ. Βουτυρίτσας κόβει. Ανδρεούδης δεν μπορεί να περάσει. Είναι όμως και λάθος η παλιά από τους Σοβιετικούς, έτσι έχουμε ένα πλάγιο με τον Νίκο Πατιαβούρα προς τον Βαλαόρα, διώχνει πιο μακριά ο Βουτυρίτσας. Έρχεται ο Νόβικοφ να βρει τον Στουκασόφ. Παραφέστας Πατιαβούρας. Πατιαβούρας με δύναμη αφήνει στον Άνταμτσικ. Για τον Βαλαόρα. Βαλαόρας κινείται πολύ ωραία, του κόβει την τελευταία στιγμή την μπάλα ο Γκολόβια και ο Καψάλης προσπαθεί να ξεφύγει από τον Πατιαβούρα, κερδίζει ένα πλάγιο. Αταούλιν. Παραφέστας με τον Στουκασόφ και τον Καρατάεφ που έκανε τελικά την παλιά προς τον Βασίλιεφ. Βασίλιεφ δεν μπορεί να περάσει, έχει γίνει όμως φάουλ από την επέμβαση του Μιτσιμπόνα. Έτσι λοιπόν έχουμε ένα φάουλ ακριβώς στο 5ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου που ετοιμάζεται να χτυπήσει ο Βασίλιεφ. Είναι κρίσιμα αυτά τα πρώτα λεπτά του δευτέρου ημιχρόνου. Θα πρέπει να προσέξουν πολλοί οι παίκτες της Λάρισσας. Ο Καψάλης πήγε τελικά για το χτύπημα αυτό του φάουλ. Μες στην περιοχή μπάλα πηδάνε πολύ. Γίνεται μια κεφαλιά από τον Γκαζάεφ, κόβει ο Πλίτσης εντυπωσιακά και νομίζω ότι πρέπει να έχει γίνει ένα φάουλ από τον προωθημένο Νόβικοφ. Θα ξαναδούμε τη φάση. Εδώ περάσε η Λάρισσα μια δύσκολη στιγμή. Κοιτάξτε, από το φάουλ η μπάλα έρχεται μέσα στη μικρή περιοχή, πήδηξε με το 3 ο Νόβικοφ. Ο Γκαζάεφ από κοντά έκανε την κεφαλιά και σωτήρια. Ο Πλίτσης έδιωξε την μπάλα για να την απομακρύνουν οι αμυνόμενοι σε πλάγιο. Δεν μπορούμε να πούμε απόλυτα αν έκανε φάουλ ο Νόβικοφ πάνω στους κεντρικούς μπακ της Λάρισσας. Μιτσιμπόνας. Η κεφαλιά από τον Άνταμτσικ σε ένα σημείο που είναι μόνο ο Νόβικοφ. Φομιτσόφ. Βασίλιεφ με τον Τσιόλη που κλέβει την μπάλα, κερδίζει τελικά τη μονομαχία. Ο Σοβιετικός κάνει το φάουλ ο Τσιόλης. Αταούλιν, Φομιτσόφ. Κινούνται πιο πολύ από αριστερά όπως θα διαπιστώνετε οι παίκτες της Δυναμό. Η μπάλα από τον Άνταμτσικ που είχε γυρίσει πίσω βγαίνει προς τον Βαλαόρα, κάνει το 1-2 με τον Άνταμτσικ, αυτός που φεύγει κάτω από τις επιθυμίες των οπαδών της Λάρισσας. Ψάχνει στήριγμα τον Βουτυρίτσα. Η μπάλα από την κόντρα είναι out και ο Προύντνικοφ αλλάζει με τον Φομιτσόφ και αυτός με τον Βασίλιεφ.
βαθιά παλιά προς τον Γκαζάεφ, με τον Πατιαβούρα κοντά ο Γκαζάεφ, ένας παίχτης πολύ καλός, τριπλέρ. Τσιμπώνας κόβει, βοηθάει ο Ανδρεούδης. Μιέτσικ, Μιτσιμπώνας. Ψύχρεμα κινούνται οι παίκτες της Λάρισσας, δεν θα ακούτε ίσως πολλές επιθυμίες από τους σοβιετικούς φιλάθλους. Άλλωστε δεν υποστηρίζουν την Δυναμό Μόσχας, αλλά την Δύναμο Τυφλίδας, και έτσι αυτό είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα για την ελληνική ομάδα, που δεν παίζει ασφαλώς σε μια ατμόσφαιρα που θα μπορούσε να την επηρεάσει. Αταούλιν, Καρατάεφ, βρίσκει τον Καψάλη. Καψάλης με τον Βουτυρίτσα, κάνει τη σέντρα. Γκαζάεφ είναι κοντός, δεν μπορεί να κάνει την κεφαλιά. Η μπάλα είναι πλάγιο. Πλάγιο θα πρέπει να είναι για τη Λάρισα, όπως δείχνει και ο διαιτητής. Καλύψαμε 9 λεπτά από το δεύτερο ημίχρονο, από τον Παραφέστα η μπάλα στον Πλίτσι, από αυτόν στον Πατιαβούρα. Η Λάρισα προσπαθεί να κινείται μια αριστερά, μια δεξιά, για να μπορεί να μπερδεύει και τους αντιπάλους της. Πατιαβούρας με τον Βουτυρίτσα το 1-2. Βαλαώρας, ο Σίλκιν κόβει, ο Νόβικοφ στον Καψάλη. Αταούλιν. Καψάλης. Κάνει το λάθος ο Βαλαώρας στην αντεπίθεση. Κόβει ο Γκολόβνια. Αταούλιν. Τώρα το παιχνίδι έχει γίνει πιο γρήγορο και πιο ανοιχτό. Ωραία ο Μιτσιμπώνας. Βουτυρίτσας. Μιτσιμπώνας. Παλιά για τον Κνιέτσικ ήταν λίγο δυνατή. Η μπάλα στον Προύντνικοφ. Και μετά την αλλαγή ο γκολκίπερ της Δύναμο φέρνει την μπάλα στον Σίλκιν. Φομιτσόφ. Αταούλιν. Νόβικοφ. Σίλκιν. Φομιτσόφ βγαίνει και αυτός από την άμυνα. Τελικά κερδίζει τις κόντρες. Έρχεται ο Μιτσιμπώνας με δύναμη. Τα 2 τεσσάρια σε αυτή τη μονομαχία. Ο Μιτσιμπώνας δεν μπορεί να κοντρολάρει όπως θέλει, έτσι το πλάγιο είναι για την Δύναμο. Καρατάεφ με τον Ανδρεούδη που του κλέβει σωστά την μπάλα. Πάνω στον Αταούλιν η παλιά του. Καψάλης. Καρατάεφ. Παλιά του Καρατάεφ κόβεται από τον Γκαλίτσιο. Βαλαώρας. Σίλκιν. Νόβικοφ. Βαλαώρας πλησιάζει και αναγκάζει τον Νόβικοφ, τον στόπερ της σοβιετικής ομάδας, να φέρει την μπάλα πίσω. Το βολέ του Προύντνικοφ. Γκαλίτσιος πάλι σε καλή θέση κόβει. Γκολόβνια. Καψάλης. Γκαζάεφ. Ο Γκαλίτσιος με δύναμη στέλνει την μπάλα πλάγιο. Γκολόβνια στο πλάγιο αυτό. Καψάλης με τον Γκολόβνια. Ο Κνιέτσικ έκοψε προσωρινά την μπάλα. Καψάλης δεν περνάει. Ο Μιτσιμπώνας κόβει ψύχρεμα. Κλέβει όμως ο Γκολόβνια την μπάλα. Πολλές κόντρες γίνονται. Θα πρέπει να προσέξουν στις φάσεις αυτές οι αμυντικοί της Λάρισσας. Ο Γκαζάεφ κινείται αλλά δεν κοντρολάρει και αυτό σωστά. Ο διαιτητής έχει δείξει πάντως κόρνερ. Η μπάλα χτύπησε στα πόδια του Πατιαβούρα. Και με το νούμερο 8 έτοιμος ο Βίκτορ Βασίλιεφ για το κόρνερ αυτό. Ακριβώς το 11ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ο Τσιμπώνας βγάζει την μπάλα. Σίλκιν. Αταούλιν. Καψάλης. Παλιά για τον Βασίλιεφ.
σέντρα του Βασίλειεφ, η μπάλα κόβεται από τον Παραφέστα πάνω στον Αταούλιν. Πιέζουν σε αυτά τα λεπτά συνέχεια οι παίκτες της Δύναμο. Είναι τα αποφασιστικά λεπτά που θα γίνουν ασφαλώς πολλές επιθέσεις. Εδώ το φάουλ από τον Ανδρεούδη και γρήγορα ο Αταούλιν σε μια παλιά για τον Γκαζάεφ. Γκαζάεφ με τον Παραφέστα. Γκαζάεφ μπαίνει μες στην περιοχή. Κάνει το σούτ, η μπάλα περνάει out, περνάει και η αγωνία των παικτών και των οπαδών της Λάρισσας σε αυτή την επιθετική προσπάθεια του Γκαζάεφ. Κοιτάξτε πως ελήχθηκε, είναι πάρα πολύ καλός τριπλέρ. Έκανε το διαγώνιο σούτ, η μπάλα έφυγε έξω από το τέρμα του Πλίτσι. Εδώ ο Γκαζάεφ, ένας από τους τρεις διεθνείς παίκτες που διαθέτει στη σύνθεσή της η Δυναμό Μόσχα αυτή τη στιγμή. Ο Καψάλης και ο Γκαζάεφ μαζί με τον Στούκασόφ έχουν παίξει στην Εθνική Άνδρων. Χνιέτσικ. Σιόλης. Σιόλης που κάνει μια ατομική προσπάθεια. Παραφέστας. Σιόλης. Παραφέστας βρίσκει τον Βουτυρίτσα. Η παλιά του Τσιόλη ελέγχεται από τον Κολόβνια. Καρατάεφ, μια παλιά που έρχεται να διώξει ο Πατσιαβούρας. Βαλαώρας. Βαλαώρας κλέβει την μπάλα ο Αταούλιν. Αλλάζει παιχνίδι για τον Φομιτσόφ. Καρατάεφ προσπαθεί να κινηθεί γρήγορα, κάνει και την τρίπλα, ρίχνει κάτω τον Παραφέστα, μια ωραία ενέργεια του σοβιετικού παίκτη. Μπάλα στην βαθιά αυτή παλιά αναγκάζει τον Πλίτσι να τη διώξει σε πλάγιο, καθώς ο Στούκασόφ είχε πλησιάσει κοντά του επικίνδυνα. Καψάλης, Γκολόβνια, Αταούλιν. Παλιά του Γκολόβνια για τον Καψάλη. Πατσιαβούρας κόβει. Αταούλιν και πάλι. Καρατάεφ. Φομιτσόφ. Πιέζουν πολύ οι Σοβιετικοί. Κάνει το σούτο Φομιτσόφ. Η μπάλα χτυπάει στο δοκάρι. Σκάει κάτω. Να δούμε τι έχει δείξει ο διαιτητής. Έχει δείξει γκολ η Δύναμο Μόσχας ακριβώς στο τέταρτο, στο 60 λεπτό, με αυτό το εκπληκτικό δυνατό σουτ του Φομιτσόφ. Ανοίγει το σκορ. Κοιτάξτε πως ακριβώς έγινε η φάση. Έκανε ξαφνικά το σούτ έξω από την περιοχή. Μπάλα πήγε στο δοκάρι, έσκασε μέσα από την γραμμή του τέρματος του Πλίτσι και έτσι στο 60 λεπτό η Δυναμό Μόσχας ασφαλώς μας στενοχωρεί, όχι μόνο εμάς που είμαστε εδώ, αλλά όλους τους Έλληνες φιλάθλους, καθώς προηγείται με 1-0. Τα πράγματα γίνονται τώρα πιο δύσκολα για τη Λάρισα, θα πρέπει να προσέξει. Είπαμε ότι κυνηγάει το γκολ. Το πέτυχε πρώτη η Δυναμό. Ας ελπίσουμε ότι στη μισή ώρα που απομένει θα καταφέρει η ελληνική ομάδα να φτάσει εκείνη σε ένα γκολ. Καρατάεφ. Παραφέστας κόβει. Το 1-2 και ο Παραφέστας στον Βουτυρίτσα. Το άνοιγμα για τον Άνταμτσικ είναι σε πολύ καλή θέση μέσα στην περιοχή, πολύ κοντά στον γκολ. Η μπάλα πηγαίνει όμως έξω από την εστία. Μια πολύ μεγάλη χαμένη ευκαιρία. Δεν ξέρω αν ο επόπτης που τον βλέπω να μένει στη θέση του αν είχε σηκώσει τίποτα. Δεν νομίζω όμως ότι κινήθηκε αντικανονικά. Βλέπετε τον πίνακα, γράφει το όνομα του Φομιτσόφ, του σκόρερ μέχρι στιγμής του αγώνα, που με το ξαφνικό, εξαιρετικά δυνατό και πολύ δύσκολο για τον Πλίτσι βολέ έστειλε την μπάλα στα δίχτυα για να δώσει την πρωτοπορία στην σοβιετική ομάδα. Και πριν από λίγο, ενώ η μπάλα είναι στημένη από τον Προύμπνικοφ για το out, ο Άνταμτσικ έχασε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία, έφτασε πολύ κοντά στον γκολ. Ένα λεπτό μετά την επιτυχία της Δυναμό, που κινείται και πάλι με τον Γκαζάεφ. Γκαζάεφ γρήγορα προσπαθεί να περάσει.
Παραφέστας κόβει, έρχεται και ο Τσιόλης, η μπάλα είναι κόρνερ. Και έχουμε και μια αλλαγή, να δούμε το κόρνερ. Το 14 ετοιμαζόταν ο Ρίγας. Μπάλα μέσα στην περιοχή. Μιέτσικ την διώχνει. Το άνοιγμα του Ανδρεούδη προς τον Βαλαώρα. Ελέγχεται η μπάλα από τον Φομιτσόφ και τον Σίλκιν. Καρατάεφ. Αταούλιν σε καλή θέση προσπαθεί να περάσει. Μιτσιμπόνας κόβει. Είναι πάρα πολύ έντονη η επιθετική προσπάθεια των παικτών της Δυναμό σε αυτά τα πρώτα 20 λεπτά του δευτέρου ημιχρόνου. Γκολόβνια. Κάνει φάουλ ο Βαλεώρας, όπως έδειξε ο διαιτητής. Ένα φάουλ με τον Καψάλη. 63ο λεπτό. Ο Πλίτσης εύκολα μπλοκάρει. Προσπάθεια του Τσιόλη. Η μπάλα είναι πλάγιο. Και ο Τσιόλης περιμένει τους συμπαίκτες του να ανέβουν λίγο για να μπορέσει να κάνει το πλάγιο. Ο Βουτυρίτσας χάνει την μπάλα, ο Κνιέτσικ μάλλον έχασε την μπάλα. Βασίλιεφ για τον Γκαζάεφ μέσα στην περιοχή. Ο Πατιαβούρας σωστά κόβει. Κνιέτσικ, Μιτσιμπόνας, Βουτυρίτσας και Ανδρεούδης. Παραφέστας για τον Βουτυρίτσα. Το άνοιγμα για τον Άνταμτσικ είναι μέσα στην περιοχή. Δεν μπορεί να πλασάρει πολύ δυνατά. Η μπάλα μπλοκάρεται από τον Προύτνικοφ. Να λοιπόν πάλι από την ίδια θέση ο Άνταμτσικ από την ωραία αυτή παλιά βρέθηκε κοντά σε μια επιτυχία που δεν ήρθε όμως αφού δεν μπόρεσε να κάνει με δύναμη το πλασάρισμα. Είναι θετικό ότι οι παίκτες της Λάρισσας δεν φαίνονται να έχουν πτωηθεί, να έχουν χάσει τον αγωνιστικό προσανατολισμό τους παρά την συνεχή επίθεση που δέχονται από την πλευρά των αντιπάλων τους και παρά τον γκολ που δέχτηκαν στο 60ο λεπτό από τον Φομιτσόφ. Η Λάρισσα ασφαλώς πρέπει να βγει στην επίθεση, δεν έχει άλλη επιλογή. Πατιαβούρας. Η μπάλα στον Βαλαώρα. Προσπαθεί να περάσει, κόβει ο Καψάλης με τη βοήθεια του Αταούλιν. Προσπάθησε να κάνει κάτι ο Βαλαώρας. Έχουμε ένα φάουλ, το οποίο όμως λέει ο διαιτητής ότι δεν υπήρχε. Έτσι ο Γκολόβνια συνεχίζει το παιχνίδι. Γκαζάεφ και ο Γκαλίτσιος διώχνει την μπάλα σε πλάγιο. Καρατάεφ, Γκαζάεφ. Καρατάεφ και πάλι. Γκολόβνια. Αλλαγή που προλαβαίνει τελικά ο Βασίλιεφ. Πλίτσης κόβει, παραλίγο να γίνει το λάθος, καθώς πήδηξε και ο Γκαλίτσιος. Τελικά ο Πατιαβούρας ελέγχει. Αφήνει το Βουτυρίτσα να κατεβάσει την μπάλα. Κνιέτσικ, Άνταμτσικ. Κινείται ο Πολωνός. Άνταμτσικ με δύο αντιπάλους. Βαλαώρας. Βουτυρίτσας. Ο Τσιόλης είναι πιο ελεύθερος και του βγάζει την μπάλα σε πλάγιο ο Καρατάεφ. Ενώ θα πρέπει να έχουμε την αλλαγή, είναι πράγματι με το νούμερο 14, βλέπετε τον 27χρονο Αντώνη Ρίγα να είναι έτοιμος να μπει στον αγωνιστικό χώρο. Στο βάθος ένα άλλο 14, ο Πούντισεφ, ο Γιούρι Πούντισεφ, ετοιμάζεται και αυτός να μπει.
Να δούμε ποιους παίκτες θα αντικαταστήσουν ταυτόχρονα οι δύο προπονητές, ενώ έχουμε φτάσει στο 22ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου και 67ο του αγώνα. Εδώ ο κύριος Τσάκος, ο βοηθός προπονητή της Λάρισσας. Μπαίνει λοιπόν ο Πούντισεφ, μπαίνει και ο Ρίγας, ένας παίκτης ακόμα για την Λάρισσα. Βγήκε ο Τσιόλης. Τελικά αναγκάστηκε να κάνει μια αλλαγή πάνω στον ίδιο παίκτη. Ο Στρεϊλάου, κινείται τώρα ο Βαλαώρας από δεξιά. Φόμιτσοφ κόβει. Και έχουμε ένα πλάγιο υπέρ της Λάρισσας. Το παιχνίδι συνεχίζεται, είναι ο Ανδρεούδης έξω από την περιοχή, κινείται, κάνει το σούτ, η μπάλα φεύγει out. Περνάει και η επιθετική αυτή προσπάθεια της Λάρισσας και εδώ βλέπετε τον πανύψηλο Αλέξη Προύντικοφ που δεν βιάζεται να επαναφέρει την μπάλα. Μπήκε λοιπόν με το 14 ο Ρίγας στη θέση του Τσιόλη και μπήκε και με το 14 για την Δυναμό ο Γιούρι Πούντισεφ στη θέση του Στούκασοφ, του Φόρτης Δυναμό, που όμως δεν τον είδαμε καθόλου στο σημερινό παιχνίδι. Η μπάλα δυνατά φτάνει πάνω στον Πλίτσι. Μιτσιμπόνας, Παραφέστας. Παραφέστας ψάχνει κάποιον για στήριγμα. Βρήκε τον Ρίγα, αυτός τον Γκαλίτσιο. Πατιαβούρας, Βουτυρίτσας. Γκαλίτσιος αυτή την παλιά. Πρέπει να έχει γίνει ένα φάουλ. Είναι το φάουλ που έκανε πάνω στον Κνιέτσικο Φομιτσόφ. Ο Κνιέτσικ κάνει το φάουλ Ανδρεούδης, η μπάλα περνάει έξω, λίγο έξω από το τέρμα στο σούτ αυτό που έκανε ο Βουτυρίτσας. Μετά το κτύπημα φάουλ, το ξαναβλέπετε εδώ, του γύρισε την μπάλα, ο Κνιέτσικ έκανε το σούτ, ήταν πολύ μακριά, η μπάλα πάντως πήγε ωραία προς το τέρμα, έφυγε όμως out. 20 λεπτά ακόμα για να τελειώσει το παιχνίδι. Γκαλίτσιος κόβει. Πιο μακριά ο Ανδρεούδης πάνω στον Γκολόβνια. Βαλαώρας βοηθάει και κλέβει την μπάλα. Ανδρεούδης. Καρατάεφ κινείται επικίνδυνα, έρχεται με δύναμη να κόψει την μπάλα ο Γκαλίτσιος και είναι ο Ρίγας που φέρνει την μπάλα στον Ανδρεούδη. Ακούτε τους οπαδούς της Λάρισσας, ακούτε όμως και τους Έλληνες που μένουν εδώ στη Σοβιετική Ένωση. Προσπάθεια για 1-2 που δεν πιάνει. Αλλά ούτε και ο Γκαζάεφ βρισκόταν σε καλή θέση, έτσι τώρα Γκαλίτσιος και Μιτσιμπόνας κατεβάζουν την μπάλα. Παλιά πάνω στον Φομιτσόφ. Καρατάεφ. Και είναι offside ο Βασίλιεφ. Έτσι λοιπόν κόβεται αυτή η επίθεση που προσπάθησαν να κάνουν οι Σοβιετικοί. Μιτσιμπόνας. Πατιαβούρας. Κολοβνιακόβι. Πούντισεφ. Πούντισεφ προσπαθεί να περάσει, κερδίζει το φάουλ. Κολόβνια Αταούλιν. Βασίλιεφ.
διώχνει σε πλάγι ο Ρήγας. Το πλάγιο Φομιτσόφ προς τον Καρατάεφ. Το 1-2. Σέντρα από τον σκόρερ μέχρι τώρα της Δύναμο. Η μπάλα στον Καψάλη. Γκαζάεφ. Γκαζάεφ είναι σε καλή θέση. Ευτυχώς κόβει ο Γκαλίτσιος και διώχνει και ο Πατιαβούρας πιο μακριά. Βαλαώρας. Βουτυρίτσας. Ξεφεύγει. Κμιέτσικ. Θα πρέπει να περιμένουμε μια μεγαλύτερη πρωτοβουλία από τον Πολωνό χαφ της Λάρισσας τώρα πια. Κμιέτσικ. Ρήγας. Κμιέτσικ. Το πέρασμα για τον Άνταμτσικ που κινείται μες στην περιοχή, παραλίγο να γίνει το λάθος, δεν πρόλαβε όμως ο Ρήγας και έτσι ο Προύτνικοφ έκοψε την μπάλα, την μπλόκαρε σε μια επιθετική προσπάθεια της Λάρισσας που φάνηκε ότι μπορούσε να δημιουργήσει έναν κίνδυνο. Της Λάρισσας που νομίζω ότι θα συμφωνείτε πως έχει παίξει πάρα πολύ καλά, είναι κρίμα, θα έλεγα αυτό χωρίς φιλελληνική διάθεση, να αποκλειστεί με ένα γκολ ασφαλώς ωραίο, αλλά που ήταν ένα και μόνο σουτ πραγματικά επικίνδυνο προς το τέρμα του Πλίτσι. Πατιαβούρας αφήνει στον Μιτσιμπόνα. Πατιαβούρας κάνει μια κεφαλιά, είναι όμως ο Πούντισεφ εκεί που ελέγχει την μπάλα με τον Αταούλιν. Βασίλιεφ και Πούντισεφ. Καρατάεφ. Πούντισεφ. Γυρίζει ο Γκαλίτσιος στον Πλίτσι. Πλίτσις που ουσιαστικά μόνο μια φορά επενέβη σε μια δύσκολη φάση, σε μια προβολή σουτ που έκανε ο Γκαζάεφ από κοντά. Μιτσιμπόνας. Ρήγας. Πιο επιθετικά η Λάρισσα τώρα, στο ρυθμό που την διευκολύνει, αλλά δεν θα πρέπει να βιάζονται οι παίκτες της. Γκαζάεφ κερδίζει την κεφαλιά. Καψάλης. Σέντρα του Καψάλη. Γκαλίτσιος κόβει. Μιτσιμπόνας πιο μακριά. Ανδρεούδης. Βουτυρίτσας. Κμιέτσικ. 16 λεπτά αγώνα ακόμη. Ανδρεούδης. Μιτσιμπόνας. Μιέτσικ. Τώρα κάνουν διπλή ζώνη οι Σοβιετικοί στην άμυνα. Παραφέστας. Ο Ρήγας για τον Ανδρεούδη που κάνει την παλιά προς τον Άνταμτσικ. Κάνει μια κεφαλιά αυτός. Εύκολα η μπάλα φτάνει στα χέρια του Προύτνικοφ που κάνει και το δυνατό βολέ. Πατιαβούρας ελέγχει την μπάλα. Μιτσιμπόνας. Πατιαβούρας για τον Βουτυρίτσα, δεν πιάνει ο συνδυασμός. Πούντισεφ. Γκαζάεφ. Έχουν ανοιχτεί αρκετά οι παίκτες της Λάρισσας. Ο Πατιαβούρας κόβει, προλαβαίνει ο Ανδρεούδης και δίνει μια λύση. Η Λάρισσα κρατάει πάντως την μπάλα. Βουτυρίτσα στην αντεπίθεση. Κάνει την παλιά για τον Βαλαώρα, κόβει ο Γκολόβνια. Οι Ρώσοι έχουν αφήσει μόνο τον Γκαζάεφ ουσιαστικά μπροστά. Γκαζάεφ τον βλέπετε κινείται πάντα με άνεση. Πούντισεφ. Προλαβαίνει ο Παραφέστας τον Καρατάεφ. Κάνει φάουλ ο Πούντισεφ, ο Παραφέστας συνεχίζει με δύναμη. Παλιά για τον Άνταμτσικ. Έρχεται τον Γκολόβνια, γυρίζει την μπάλα στον τερματοφύλακά του, κόβει και αυτή την επίθεση της Λάρισσας. Φτάσαμε στο 77ο λεπτό του αγώνα. Η Δυναμό Μόσχας
μέσα στο Central Stadium της Τυφλίδας προηγείται από το 60ο λεπτό με τον γκολ του Φομιτσόφ με 1-0 της Λάρισσας σε αυτό το δεύτερο παιχνίδι τους για τα προημιτελικά του κυπέλου κυπελούχων Ευρώπης 84-85. Βασίλιεφ έκανε το φάουλ ο παραφέστας. Και η μπάλα είναι και πάλι στον Βασίλιεφ για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Αταούλιν, Νόβικοφ βρίσκει τον Βασίλιεφ, Μιτσιμπόνας, Μιτσιμπόνας που κατεβάζει την μπάλα. Το άνοιγμα είναι για τον Ρίγα. Ρίγας βρίσκει τον Κμέτσικα, άφησε αυτός, ήταν όμως πίσω του ο Πούντισεφ. Βασίλιεφ. Και ο παραφέστας διώχνει την μπάλα σε πλάγιο. Καρατάεφ. Κάνει τη σέντρα, κόβει ο Γκαλίτσιος. Ο Ρίγας πιο μακριά, ο Βαλαώρας. Η μπάλα φτάνει στον παραφέστα, στον Πατιαβούρα, Βουτυρίτσας. Βαλαώρας. Και κάνει ένα σπρώξιμο ο Γκολόβνια πάνω στον Γιάννη Βαλαώρα. Τον βλέπετε τραυματισμένο και θα δεχθεί ασφαλώς την κάρτα από τον διαιτητή. Είναι η κίτρινη κάρτα, απόλυτα δικαιολογημένη για τον σοβιετικό παίκτη, που ενώ ο Βαλαώρας είχε διώξει ήδη την μπάλα προς τον συμπαίκτη του, έπεσε σκληρά και δυνατά από πίσω και τον έριξε έξω μάλιστα και από τον αγωνιστικό χώρο. Το παιχνίδι συνεχίζεται, ο Βαλαώρας δέχεται τις περιποιήσεις του φυσικοθεραπευτή και ο Βουτυρίτσας με τον Μιτσιμπόνα συνεχίζουν το παιχνίδι με τον παραφέστα τώρα. Παραφέστας. Μιτσιμπόνας, πρεσάρει ο Αταούλιν, πιο πίσω είναι ο Γκαλίτσιος. Μιτσιμπόνας, έρχεται ο Βουτυρίτσας. Μιτσιμπόνας, το άνοιγμα για τον Πατιαβούρα που μπαίνει με δύναμη καταδιωκόμενος από τον Γκολόβνια, πατάει αυτό στην μπάλα, έρχεται και ο Καψάλης. Η μπάλα είναι στον Μιτσιμπόνα. Ανδρεούδης. Μιτσιμπόνας. Κάνει μια σέντρα σουτ, η μπάλα κόβεται από τον Σίλκιν. Έρχεται ο παραφέστας. Σέντρα σουτ. Η μπάλα κόπηκε από τον Αταούλιν και από τον Καψάλη πιο μακριά για τον Γκαζάεφ. Γκαζάεφ με τον Γκαλίτσιο. Έχει χώρο Γκαζάεφ, έρχεται ο παραφέστας να του κάνει το φάουλ, ο Πατιαβούρας να κάνει το φάουλ, και ενώ ο Γκαζάεφ είναι στο έδαφος, ο διαιτητής έδειξε στον Πατιαβούρα να προσέχει τα μαρκαρίσματά του. Είναι δικαιολογημένη βέβαια η κάποια νευρικότητα και η κάποια ταχύτητα ενεργειών που διακρίνει σε αυτά τα λεπτά καθώς περνάει ο χρόνος τους παίκτες της Λάρισσας. Γκαζάεφ με τον Πατιαβούρα που κόβει. Βουτυρίτσας, πιο μακριά ο Κμιέτσικ. Πατιαβούρας, Κμιέτσικ και Βουτυρίτσας. Μιτσιμπόνας. 9 λεπτά ακόμα. Ανδρεούδης, Βουτυρίτσας. Ψάχνουμε για την παλιά την καλή που θα γίνει. Ρίγας και Βαλαώρας δεν μπόρεσαν να κάνουν το 1-2. Δυνατά η μπάλα με τα χέρια στο να μαρκάρει στο Καρατάεφ. Ο Γκαζάεφ είναι μόνος του μες στην περιοχή, επικίνδυνα. Περνάει και τον Μιτσιμπόνα. Αφήνει την φάση να περάσει ο διαιτητής. Ο Μιτσιμπόνας δεν φάνηκε να ανατρέπει τον Γκαζάεφ. Θα πρέπει να προσέξουμε και πάλι τη φάση, βιαστική αντεπίθεση που έγινε από την πλευρά της Λάρισσας.
και έτσι δεν μπόρεσε να εκδηλώσει αυτή την αντεπίθεση. Κοιτάξτε πως ο Γκαζάεφ βρέθηκε στην μπάλα, είχε απλώσει να κάνει την κόντρα πάνω στον Γκαζάεφ, δεν έκανε καμία κίνηση ο Μιτσιμπόνας για να ανατρέψει τον αντίπαλό του. Έτσι ο Βαλεντάιν δεν στήριξε τίποτα και σωστά. Επτά λεπτά αγώνα. Προύντνικοφ δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Γκαζάεφ με τον Πατιαβούρα, Βουτυρίτσας, Μιτσιμπόνας, Πατιαβούρας. Έχει βγει και ο Γκαλίτσιος μπροστά, Βαλαώρας, κόβεται, Μιτσιμπόνας. Ο Νόβικοφ κόβει, Μιτσιμπόνας επαναφέρει. Άνταμτσικ κάνει μια κεφαλιά, είναι ο Νόβικοφ που κόβει, βλέπετε οι Σοβιετικοί δυσκολεύονται. Η μπάλα φτάνει στον Καρατάεφ. Μιτσιμπόνας καλύπτει. Το κενό που είχε δημιουργηθεί προς στιγμή στην άμυνα, κάνει την παλιά στον Γκαλίτσιο. Βαλαώρας κινείται, κάνει ωραία την παλιά στον Γκαλίτσιο, προσπαθεί να περάσει αυτός, κόβει ο Καψάλης σε πλάγιο. Επτά λεπτά ακόμα, η Λάρισα προσπαθεί. Πατιαβούρας γυρίζει την μπάλα, διώχνει ο Πούντισεφ. Μιτσιμπόνας και πάλι. Βουτυρίτσας, Ρίγας, ο Ρίγας κινείται, βρίσκει τον Παραφέστα. Σέντρα του Παραφέστα σε ένα σημείο που είναι ο Κμιέτσικ, διώχνει ο Σίλκιν, δεν μπόρεσε να κάνει το σούτ ο Κμιέτσικ. Έκοψε την μπάλα με το στήθος, δεν μπόρεσε όμως να κάνει το σούτ και τώρα λίγο κάτω από το κέντρο ο Πατιαβούρας βρίσκει τον Γκαλίτσιο. Βουτυρίτσας, Γκαλίτσιος. Ένα γκολ χρειάζεται, δεν ωφελεί σε τίποτα η αμυντική προσπάθεια. Ο Βαλαώρας κερδίζει ακριβώς στη γωνιά της μεγάλης περιοχής ένα φάουλ από το μαρκάρισμα που του έκανε ο Νόβικοφ, αλλά βλέπω τον... Ναι, σωστά, ο Βαλεντάιν έχει δείξει ακριβώς τη θέση που έγινε το φάουλ. Βλέπετε τον goalkeeper, τον Προύντνικοφ, να δίνει οδηγίες στους συμπαίκτες του. Το φάουλ είναι σε ένα πάρα πολύ καλό σημείο. Και έγινε μια αλλαγή, βγήκε ο Καρατάεφ, μπήκε ο Μποροντιούκ που είχε παίξει τον πρώτο αγώνα. Αλλαγή για την Δυναμό. 5 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι, ο Κμιέτσικ είναι κοντά στην μπάλα. Κμιέτσικ κάνει σέντρα, προσπάθεια για κεφαλιά, δεν μπορεί να φέρει κάτι για τη Λάρισα και ο Πατιαβούρας κρατάει την μπάλα, αφήνει στον Βουτυρίτσα. Για τον Πατιαβούρα. Πατιαβούρας γυρίζει την μπάλα, είναι σε ένα καλό σημείο, ο Βαλαώρας δεν πρόλαβε να κάνει το σουτ. Έχουμε ένα κόρνερ 5 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι, και ενώ οι παίκτες της Λάρισσας δίνουν πραγματικά όλες τους τις δυνάμεις μέσα στο Central Stadion της Τυφλίδας για να φτάσουν στο ποθητό γκολ, που αν έρθει τώρα πιστεύουμε ότι θα φέρει και την πρόκριση στα ημιτελικά, αφού θα απομένει ελάχιστος χρόνος για να αντιδράσει η Δυναμό. Στο κόρνερ ο Βαλαώρας. Χάνει την μπάλα ο goalkeeper, δεν πρόλαβε όμως ο Παραφέστας με τον Μιτσιμπόνα, έτσι έχουμε out. Και κόβεται η επιθετική, συνεχής αυτή η επιθετική προσπάθεια των παικτών της Λάρισσας, ενώ ξαναβλέπετε το κτύπημα κόρνερ από τον Βαλαώρα. Δεν μπόρεσε ο Μιτσιμπόνας να σπρώξει την μπάλα προς το τέρμα. Επιμένουν όμως οι παίκτες της Λάρισσας, Ανδρεούδης, Μιτσιμπόνας, 3 ακόμα δραματικά λεπτά.
λάθος η παλιά πάνω στον Καψάλη. Πούντισεφ και με το 12 ο Μποροντιούκ. Καρατάεφ. Παλιά για τον Γκαζάεφ, ο Πατιαβούρας στον Πλίτσι. Παραφέστας. Μιτσιμπόνας. Γκαλίτσιος. Ανδρεούδης. Μιτσιμπόνας. Έχουν γυρίσει όλοι οι Σοβιετικοί πίσω. Ανδρεούδης, Βαλαώρας. Ανδρεούδης, το πέρασμα για τον Άνταμτσικ, για τον Πνιέτσικ από τον Γκαλίτσιο στον Βαλαώρα που μαρκάρεται από τον Γκολόβνια και έχει σηκωθεί η σημαία του επόπτη από την απέναντι πλευρά. Ήταν offside ο Βαλαώρας. Προύντνικοφ αλλάζει με τον Καψάλη την μπάλα. Τώρα οι Σοβιετικοί προσπαθούν να αφήσουν το χρόνο να κυλήσει. Πατιαβούρας κόβει, έρχεται ο Πούντισεφ, Μιτσιμπόνας διώχνει, Μιτσιμπόνας με δύναμη κερδίζει και αυτή την παλιά, δεν μπορεί να βρει συμπαίκτη του. Ο Πούντισεφ στον Βασίλιεφ. Παραφέστας μπαίνει στη φάση και ο Πλίτσης, κεφαλιά του Άνταμτσικ, Σίλκιν, Φομιτσόφ και Μποροντιούκ. Παραφέστας και πάλι με δύναμη κερδίζει την μπάλα. Μιέτσικ, δεν μπορεί να γίνει ο συνδυασμός. Ο Σίλκιν κόβει. Μποροντιούκ. Αταούλιν. Επίθεση προς τον Μποροντιούκ. Πατιαβούρας διώχνει λίγο, Πούντισεφ επαναφέρει. Γκαζάεφ είναι ελεύθερος. Κάνει το γύρισμα, κόβει ο Γκαλίτσιος ψύχρεμα. Ανδρεούδης, 81ο λεπτό. Ρίγας. Ρίγας αυτή την προσπάθεια προσπαθεί να περάσει. Με τον Βασίλιεφ, παλιά δυνατή στα χέρια του Πλίτσι. Πατιαβούρας αυτό το τελευταίο λεπτό κάτι προσπάθησε να κάνει ο Άνταμτσικ. Έχουμε ένα φάουλ. Ο Βαλαώρας στον Μιτσιμπόνα. Ανδρεούδης, κόβει ο Νόβικοφ. Έρχεται ο Μιτσιμπόνας να κερδίσει την μπάλα με δύναμη. Τελευταίες ίσως προσπάθειες για τους παίκτες της Λάρισσας. Είναι δυνατή η παλιά του Πατιαβούρα. Ο Άνταμτσικ δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Το χρονόμετρο του σταδίου δείχνει το 90 λεπτό. Δεν ξέρουμε τι δείχνει το χρονόμετρο του Σκοτσέζου διαιτητή του Βαλεντάιν. Καψάλης με τον Προύντνικοφ. Κάνει το βολέ και ταυτόχρονα ακούγεται και το σφύριγμα του Βαλεντάιν. Τον βλέπετε εδώ που δίνει το τέλος του αγώνα. Η Δυναμό Μόσχας με τον γκολ του Φόμιτσοφ στο 60 λεπτό κερδίζει τη Λάρισα μέσα στο στάδιο της Τυφλίδας με 1-0. Παίρνει αυτή την πρόκριση για τα ημιτελικά του κυπελούχων ομάδων Ευρώπης. Κέρδισε την Λάρισα που νομίζω ότι θα συμφωνείτε ότι αγωνίστηκε με πάρα πολύ δύναμη, πάρα πολύ σωστά. Δεν πέρασε δύσκολες στιγμές, ήταν όμως δυστυχώς για την ελληνική ομάδα αρκετό ένα εκπληκτικά δυνατό σουτ του Φόμιτσοφ για να δώσει την νίκη στη σοβιετική ομάδα που ασφαλώς με πολλές περγαμηνές, με μεγάλη πείρα προχωράει τώρα αυτή στα ημιτελικά, ενώ η Λάρισα αναγκαστικά θα περιμένει το τέλος της φετινής σεζόν για να διεκδικήσει την συμμετοχή της σε ένα ακόμη κύπελο Ευρώπης.
Κυρίες και κύριοι, ας ευχηθούμε ότι ο Παναθηναϊκός θα μπορέσει να ολοκληρώσει την επιτυχία του Γκέτεμποργκ.